Πετώνοντας, αυτοσχεδιάζοντας, σώματα βουλώνοντας, το ψέμα ξεσκεπάζοντας και φεύγετε όλοι τρέχοντας να πάτε στις μανάδες σας. Λέγοντας, παριστάνοντας, τους τραπάτες κοκορεύοντας, παραμύθια πλάθοντας, πολλά λέγοντας, λίγα κάνοντας, κλέβοντας, κλείβοντας, σέρνοντας, χώνοντας τη φάση υποβιβάζοντας. Γράφοντας, αρπάζοντας, πετώντας, κουπλεφωνάζοντας, την είδες άρχοντας, νομίζοντας πως πας μπροστά τη φάση διακυδεύοντας, τρώγοντας και χδέρνοντας, φωτιές ανάβοντας, το πας γυρεύοντας, τους φλάκους σκάβοντας, μιλάς με υπεκφυγές, τα λες κολένοντας, τυχούς μπανάς χαζεύοντας, μπαϊταρώνοντας, παντρεύοντας τη μουσική με άλλες μπασταρδεύοντας, μιλάς για ένωση κόσμο υποβαθμίζοντας, χωρίζοντας, κλείσε την πόρτα φεύγοντας. Δεν είσαι καλοδεχούμενος στα λιμέρια μας, αμήνοντας, επιτίθοντας, οπλίζοντας τα κανόνια μας, στοχεύοντας κατά πάνω σας, βουλιάζοντας τα καράβια σας, την έκατσε η βάρκα σας, η σωτηρία λέμβο σας και από τα συντρίμια σας κρατώντας. Έτσι θα το πάτε κολυμπώντας, όπως τα κομμάτια σας πάντα αργοπορώντας. Και εμείς προσπερνώντας, κύματα σηκώνοντας, καταστρέφοντας κάθε εμπόδιο στον δρόμο μας. Αμήνοντας, επιτίθοντας, μείζωνα θέματα θίγοντας, αντιμετωπίζοντας προβλήματα μέσα στην πόλη που πίζοντας. Μας στέλνουνε κάτω πεσμένους στην άμμο το αίμα μας πίνοντας. Μα μένουμε εξιστορώντας, αποτυπώνοντας και αναλύοντας. Από το βυθό για το βυθό και το βυθό υπερασπίζοντας. Ο τελευταίος το μοϊκανόν ένας ακόμα είναι απομείνοντας. Τη φυλή των δεν μασάει, καλπικούς κλώνεις στο χαρτί σβήνοντας. Αφήνοντας όλο το μέσα μας με τη σελίδα μας ταξιδεύοντας. Βιώματα γράφοντας και από τα λάθη μας μαθαίνοντας, εξελίσσοντας, εκεί μεταλλάσσοντας, με σύγκρουση εκφράζοντας. Πάντα κατά σύνολοι κατεβάζοντας, πνεύματα απελευθερώνοντας, τετράδια συγχωρώντας, μικρόφωνο βραχή κυκλώνοντας, αν δεν ταξίζει ο κατέχοντας. Κατεδαφίζοντας, καλπικά ειδόλα μιλώντας, ταράτα κοιτώντας τα μάτια με στίχους στίζοντας. Με λόγια φρίβολα το ψέμα σας που χτίζοντας. Αναμφισβήτητα όπως ξεκίνησε έτσι πατάκι κλείνοντας. Υπενθυμίζοντας, αμήνοντας, επιτίθοντας.